Λοιπόν, και επιστρέψαμε παρέα με την Τζοάννα Ντριγκό. Καλησπέρα. Καλησπέρα Άγγελε. Καλησπέρα στο ακροατήριο. Τι κάνεις, πώς είσαι? Καλά είμαι, μια χαρά. Είσαι κι εσύ μια απόφοιτη λυκειού? Κοίταξε, εγώ έχω και ένα πτυχίο ΑΕΗ. Οπότε καλύπτεσαι εσύ. Καλύπτομαι, ναι. Αλλά εντάξει, έχω και ένα πτυχίο από 2. Τώρα τι να σου πω. Είμαι κι εγώ απόφοιτη. Είσαι κι εσύ κατά κάποιο τρόπο, ναι. Απόφοιτη. Πώς τα βλέπεις τα πράγματα εκεί τώρα? Γιατί βλέπω ότι οι καλλιτέχνες γενικά έχουν λίγο πάρει τα πάνω τους, κάνουν συναυλίες, κάνουν πορείες. Ναι, έχουν. Εντάξει, είναι πάρα πολύ βίαιο αυτό που έγινε. Από τη μία υπήρχε και μια ασυδοσία, ρε παιδί μου, ότι δεν υπήρχε έλεγχος, δηλαδή υπήρχαν ανοίξει πάρα πολλές σχολές, πάρα πολλά οδεία, τα οποία βέβαια εντάξει, στο τέλος δεν υπήρχε αξιολόγηση, δηλαδή στο τι υπηρεσίες παρέχουν, το τι, ποια ήταν η μάθηση, πώς γίνεται. Αλλά ούτως ή άλλως νομίζω ότι στο τέλος ερχόντουσαν από το Υπουργείο άτομα τα οποία αυτά δίνανε το πτυχίο. Δηλαδή κάνανε κάποιες εξετάσεις τελικές και το δίνανε. Δηλαδή κάπως είναι σαν να αναιρεί, ας πούμε, το κράτος τον εαυτό του με το να το κάνει αυτό το πράγμα, να σου λέει δεν ισχύει. Ακριβώς. Ναι. Και επίσης είναι πάρα πολύ άσχημο το γεγονός ότι ο κόπος του άλλου, γιατί έχουν κοπιάσει άνθρωποι για να πάρουν τα πτυχία αυτά, το ξαφνικά το αναιρείς και του λες σαν να μην έκανες ποτέ τίποτα. Ακριβώς. Δηλαδή, ό,τι προσπάθεια που λες, ό,τι προσπάθειες έχεις κάνει τόσα χρόνια, ό,τι κόπο, ρε παιδί μου, είναι χαμένος, σαν να μην υπάρχει. Ακριβώς. Και εκτός και των προεκτάσεων που θα έχει κιόλας και στην επαγγελματική σταδιοδρομία του καθενός, ας πούμε. Δηλαδή, άλλοι θέλουν να κάνουν μεταπτυχιακά. Άμα δεν έχεις προπτυχιακό, τι γίνεται? Άλλοι θα θέλουν να γίνουν καθηγητές σε διάφορες σχολές, ας πούμε. Ή υπάρχουν και άλλα θέματα με το αν θέλεις να διοριστείς κάπου κρατικά. Υπάρχουν πάρα πολλές προεκτάσεις που τώρα δεν ξέρεις τι γίνεται και δεν ξέρω αν έχουν προβλέψει τι γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Δηλαδή θα έπρεπε ίσως να γίνει μια ομαλή μετάβαση ή να αντιπροτείνουν ότι κάπως κάτι θα πρέπει να γίνει στην προκειμένη περίπτωση. Δεν ξέρω, δεν είμαι και πάρα πολύ ενημερωμένη, το παρακολουθώ γενικότερα. Δεν νομίζω ότι αυτό το κράτος γενικά με τις προβλέψεις τα πάει καλά. Ξέρεις, για το μετά, ρε παιδί μου. Ναι, την ομαλή μετάβαση. Αυτό, σε κάτι άλλο, ναι. Με την ομαλή δεν ξέρω, αυτή τη λέξη δεν πρέπει να γνωρίσετε και ποτέ, ας πούμε. Ναι, νόμαλη. Ναι, δεν ξέρω τι να πω κι εγώ. Αλλά εντάξει, είσαι μια χαρά, έχεις και άλλο πτυχίο, έχεις και τη δουλειά σου, οπότε είμαι βολεμένη εγώ. Είσαι βολεμένη εσύ, είσαι με τσαποκί. Τι να πω, ρε παιδί μου, τι να πω. Για πάμε να μου πεις λίγο μουσικά, γιατί έχεις επιστρέψει και έχεις επιστρέψει δυναμικά. Καταρχάς, είχαμε πέρσι μια περιοδία με τους Pixlax, έτσι? Ναι, κάναμε μια περιοδία με τους Pixlax. Ήμουν και εγώ, δηλαδή συμμετείχα σε μερικά από τα live τέλος πάντων που κάνανε και ήταν πάρα πολύ ωραία εμπειρία. Γιατί είχε καιρό να κάνω και περιοδία και να είναι κάτι τόσο οργανωμένο, τόσο μεγάλο κιόλας και το καταυχαριστήθηκα. Ναι. Και εκτός ότι κιόλας έπαιζα με τους Pixlax, ας πούμε, που είναι κάτι εντυπωσιακό από μόνο του. Ισχύει. Αυτά με την περιοδία. Εντάξει, για μας που μεγαλώσαμε με τους Pixlax, είναι λίγο αυτό που λέτε. Εσύ μάλλον ασύλληπτο είναι. Φαντάζομαι τους άκουγες πρώτα και μετά ξαφνικά βρίσκεσαι πάνω στη σκηνή μαζί τους και να κάνεις περιοδία. Ακριβώς, δηλαδή ακριβώς αυτό σκεφτόμουν. Όταν ήμουν δηλαδή, ξέρεις, κάτω από τη σκηνή και περίμενα να ανέβω, σκεφτόμουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Ότι λέω, κοίτα να δεις, βλέπω όταν ήμουν εγώ, ξέρω εγώ, 17-16, ξέρω εγώ, και ήμουν στις συναυλίες τους. Είχα πάει και στο ΆΚΑ, στις μεγάλες που κάνουν. Ναι. Και σκεφτόμουν αυτό, λέω, κοίτα να δεις που είμαι από την άλλη πλευρά της σκηνής αυτή τη στιγμή και βλέπω αυτούς τους τύπους που τους έβλεπα από κάτω, τους βλέπω από πίσω τώρα. Ήταν πάρα πολύ, πολύ συγκινητικό. Για πες μου τώρα έτσι, έχεις κρατήσει κάποια στιγμή από live που σου έχει μείνει μέχρι σήμερα? Κάνα σκηνικό, ό,τι σου έρχεται στο μυαλό. Κοίταξε, το πρώτο που μου έρχεται τώρα στο μυαλό, τώρα δεν ξέρω βέβαια αν η περιγραφή είναι εισάξια με αυτό που έτσι όπως το εβίωσα, ας πούμε. Έχω περάσει πάρα πολύ ωραία σε live και έχω περάσει και άσχημα βέβαια. Εντάξει, ναι. Αλλά έχω περάσει πάρα πολύ ωραία μερικές φορές. Δηλαδή, καταρχάς υπήρχαν κάτι live, δεν ξέρω αν είχες έρθει κιόλας ποτέ, που έκανα στο Τρόβα, στο Νουέβα Τρόβα, που ήταν ένα μαγαζί σε μια κάθετο στην Αθηνάς. Τώρα αυτό έχει αλλάξει, έχει κλείσει σαν μαγαζί και έχει ανοίξει ένα άλλο. Το οποίο ήταν ένας υπέροχος χώρος, έτσι μικρούλης, αλλά
πολύ ωραίος για live, ας πούμε, σαν μπουάτα, ας πούμε. Και εκεί είχα βιώσει πάρα πολύ ωραίες στιγμές. Δεν μιλάγε καθόλου ο κόσμος ξαφνικά. Εγώ κατέβαινα με την κιθάρα κάτω, γινόμασταν όλοι ένα. Ήταν πάρα πολύ ωραίες στιγμές εκεί πέρα. Και άλλη μια φορά στα Κύθυρα, που έπαιζα στο αραχτοπολείο του φίλου μου του Σταύρου του Κυριακάκη, και κάποια στιγμή εγώ έλεγα το Nothing Compares to You, στην In the Corner. Και εμφανίστηκε μία χορεύτρια, η οποία δεν ξέρω Ρωσίδα, ήταν ξένη ήταν πάντως, και άρχισε να χορεύει έτσι αυθόρμητα, ας πούμε, μπροστά από μένα, από τον και σε ένα κόσμο μονοπατάκι που είχε. Και ήταν ονειρικό, είχε και full moon, ας πούμε, ήταν λες και το είχαμε σκηνοθετήσει όλο αυτό. Αλλά ήταν πραγματικά η πάρα πολύ ωραία στιγμή εκείνη, τη θυμάμαι ακόμα. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να μου πεις είχαμε επανακυκλοφορία δίσκου και με τον αγαπημένο μου τον Βαγγέλη Μαρκαντώνη. Ναι, βεβαίως. Με τον αγαπημένο φίλο και συνεργάτη Βαγγέλη Μαρκαντώνη είχαμε γράψει ένα δίσκο το 2013, λίγο πριν φύγω για τη Σκωτία, που πήγα για μεταπτυχιακό. Εσύ είσαι, sorry που σε διακόπτες, είσαι με τους Brain Gain που γυρνάνε πίσω, έτσι, δεν έμεινες εκεί. Ναι, όχι, γύρισα να συνεισφέρω και εδώ στην Ελλάδα. Είχαμε γράψει λοιπόν αυτό το δίσκο, και τον είχα βγάλει στην Αντέλμα με την εταιρεία που είχε τότε κάνει ο Στάθης ο Δρογώσης. Απλά αυτό βγήκε κάπου μόνο ηλεκτρονικά, δεν βγήκε με φυσικό φορέα. Και όταν τέλος πάντων έκλεισε και όλη αυτή την εταιρεία ο Στάθης, αυτός ο δίσκος δεν υπήρχε πουθενά. Υπήρχε μόνο στο YouTube ό,τι είχα ανεβάσει εγώ, κουτσά στραβά. Και επειδή τώρα, ξέρεις, στα live που παίζω και τα κομμάτια αυτού του δίσκου, και λέω, ρε παιδί μου, είναι κρίμα αυτός ο δίσκος, ας πούμε, να μην υπάρχει κάπου, ας πούμε, να μην... Τέλος πάντων, να το σεβαστώ όπως του πρέπει, γιατί ήταν πραγματικά πολύ ωραίος δίσκος. Ο Βαγγέλης έχει κάνει εξαιρετική δουλειά, γιατί είχε κάνει και την παραγωγή και την ενορχήστρωση και μου είχε δώσει και 2 κομμάτια του. Οπότε αποφασίσαμε λοιπόν με την Hubsters να ξαναβγάλουμε, να τον βγάλουμε ουσιαστικά official το δίσκο πάλι, γιατί δεν υπήρχε πουθενά ούτως ή άλλως. Και από αυτό το δίσκο επίσης κάνουμε και ένα bonus track, το οποίο είναι το Μην Αλλάξεις για μένα, που ήταν και το κομμάτι που ακούστηκε περισσότερο από όλα του δίσκου τότε. Να το ξανακάνει rework η Σάρα P, το οποίο το φτιάξει πάρα πολύ ωραία, το διασκεύασε, και είμαι πολύ χαρούμενη που αυτό το τραγούδι, ας πούμε, ρετουσαρίστηκε και ανανεώθηκε και ξαναβγαίνει. Μετά από 10 χρόνια, ναι, σωστά. Μετά από 10 χρόνια. Τώρα αυτό έχει βγει και σε φυσική μορφή, δηλαδή, πλέον ο δίσκος. Σε φυσική όχι. Αλλά ανέβηκε παντού, ρε παιδί μου, Spotify, σε όλα τα ηλεκτρονικά κανάλια. Αυτά από τις νέες γενιές, αυτά, τα Spotify, τα τέτοια. Ναι, διάλεξε εσύ το κανάλι που ανεβάζουν αυτό το... Ναι, ό,τι θέλεις. Παντού υπάρχει τώρα. Τώρα δεν ξέρω πλέον κατά πόσο και έχει και νόημα η φυσική μορφή. Δηλαδή, CD πλέον, ας πούμε, παράδειγμα, ποιος θα πάρει. Δεν είναι λίγο... Μόνο αυτό που για τη συλλογή. Ναι, μπράβο. Ναι, και τα βινίλια τώρα που γίνει και αυτά λίγο της μόδας. Μπράβο, τα βινίλια είναι πιο πολύ, είναι πλέον από τα CD. Ναι. Εντάξει, η αλήθεια είναι το κάνουν πολλοί κόσμοι. Δηλαδή το συζητούσα και τις προάλλες. Ότι γιατί και η έννοια του δίσκου γενικότερα, του άλμπουμ, είναι λίγο περίεργη πια. Γιατί λες τώρα να βγάλω ένα ολόκληρο άλμπουμ, ας πούμε 10 τραγούδια, 12. Και λες, δηλαδή παλιά, ας πούμε, βγάζαμε 10-12 τραγούδια, αλλά ξέρεις, θα βάλεις στο CD, θα το ακούσει άλλο, κλαίει με την ησυχία του, θα το βάλεις στο CD player, στα ωραία του τα ηχεία. Τώρα πλέον αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Δηλαδή πας και βλέπεις κάθε κομμάτι μονομένα, και άμα δεν σ' αρέσει κιόλας το πατάς, ξέρεις. Το skip, στο επόμενο, ναι. Ναι, δηλαδή δεν υπάρχει πια αυτή η λογική που υπήρχε παλιά. Απλά το κάνεις. Δηλαδή, συζητούσα με ένα φίλο μου και μου είπε ότι ξέρεις κάτι, όμως όταν γεράσεις, ξέρω εγώ, λέει, θα λες έβγαλε αυτούς τους δίσκους, δεν θα λες έβγαλε αυτά τα συγκλάκια. Γιατί είναι κάτι ολοκληρωμένο, ας πούμε, αυτό. Και έχει ένα νόημα γι' αυτό, ναι. Αυτό που λες ισχύει, γιατί πλέον βλέπουμε ότι οι περισσότεροι καλλιτέχνες σπάνια βγάζουν ολόκληρο άλμπουμ τώρα. Πιο πολύ και αυτοί, ξέρεις, ένα κομμάτι. Δηλαδή, δύσκολα βλέπεις πλέον αυτό που λες 12-15 τραγούδια, ένα άλμπουμ μεμονωμένο, πετάξεις κάποιος κατευθείαν δηλαδή, πλέον. Ναι, δεν είμαι και σίγουρη. Είναι, ξέρεις, αυτή έχει αλλάξει, έχει πάει μέσα στη μετάβαση ακόμα. Δεν ξέρουμε πού πάει γενικά η δισκογραφία και πώς θα γίνει η κατάσταση. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα μέσα σε 15 χρόνια, ας πούμε,
που είμαι εγώ, ας πούμε, έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Από εκεί που υπήρχε ο φυσικός φορέας, που υπήρχε ένας δρόμος δεν υπήρχαν social media, ναι, δηλαδή έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και δεν μπορείς να κάνεις εύκολα update σε αυτό το πράγμα. Τώρα πλέον δηλαδή και λίγο κάποιος καλλιτέχνης πιστεύεις μπορεί να χαθεί εύκολα μέσα σε όλο αυτό το χάος, έτσι? Βέβαια. Χάνεται εύκολα. Χάνεσαι, ναι. Ναι, γι' αυτό αυτό είναι το θέμα κιόλας, ότι μπορεί να άνοιξε πάρα πολύ η κατάσταση και ο καθένας μπορεί να γράφει το κομμάτι του και να το ανεβάζει στο YouTube, στο Spotify, οπουδήποτε. Απλά το θέμα είναι ποιος θα μπει να σε ακούσει. Ενώ παλιά που πήγε ένα ξεσκαρτάρισμα και ήταν στα χέρια κάποιων πολύ συγκεκριμένων δισκογραφικών η κατάσταση, οι οποίες όμως είχαν και τρομερό πρόμο, τουλάχιστον δηλαδή ξέρεις ότι άμα επέγραφες κάτι, ας πούμε, εξασφάλιζες κιόλας ότι θα σε ακούσουν κάποιοι. Τώρα δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Τότε υπήρχε όμως το ραδιόφωνο και τηλεόραση μόνο, δεν υπήρχε και το ίντερνετ και όλα αυτά. Δηλαδή υπήρχε συγκεκριμένος δρόμος, βιντεοκλίπ, ραδιόφωνο, συνεντεύξεις, τηλεόραση, αυτό. Ναι. Οπότε ο άλλος δεν ήθελε, άκουγε. Ενώ δηλαδή κατάλαβες, δεν είχε τώρα τέτοιο. Με το στέλνιο, ναι. Πάντως. Καλά, και τώρα υπάρχουν ακόμα και τα παραδοσιακά μέσα και πάλι, πώς το λέμε, το στανιό, ακούμε μερικούς. Αυτό ήταν η ερώτησή μου. Γενικά τα ραδιόφωνα πιστεύεις, παιδί μου, βοηθάνε τους καλλιτέχνες? Βοηθάνε αυτούς που θέλουν. Εντάξει, τώρα είναι άλλη συζήτηση αυτή, ότι υπάρχουν ραδιόφωνα τα οποία έχουν πολύ συγκεκριμένες επιλογές, συμφωνημένες γενικότερα. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι, δηλαδή όταν είχε ανοίξει, ας πούμε, ένα φωτεινό παράδειγμα, ήταν ο Freedom, που είχε ανοίξει κάποτε, είχε πάρει τραγούδια από όλους μας και ξαφνικά αρχίσαμε και ακουγόμαστε. Ο Freedom ανέδειξε πάρα πολλούς και σε αυτό το λίγο διάστημα που έμεινε ανοιχτός, έτσι. Ναι, βοήθησε πάρα πολύ. Πάρα πολύ βοήθησε. Η πρώτη του φορά το Freedom, η πρώτη που είχε ανοίξει. Είχε ξανανοίξει νομίζω μετά πάλι ένα διάστημα. Αλλά η πρώτη η πρώτη ήταν απίστευτη. Δηλαδή ήταν αυτό, δηλαδή που ξαφνικά άκουγες τραγούδια και έψαχνες να βρεις ποιος τα λέει, δηλαδή δεν ήξερες τίποτα. Ακριβώς. Και δηλαδή θυμάμαι κιόλας ότι είχα και κόσμο, επειδή το βάζανε δηλαδή επί τούτου, γιατί ήταν διαφορετικά κομμάτια, ρε παιδί μου. Δηλαδή ήταν κάτι που δεν είχες συνηθίσει να ακούνε και λέγανε τι είναι αυτό, τι είναι εκείνο. Δηλαδή ενδιαφέρει τον κόσμο να ακούσει κάτι καινούριο, κάτι άλλο. Πάμε και στο live τώρα. Ναι. Στο Ilion Plus. Για πάμε να μας πεις τι θα δούμε εκεί, τι θα ακούσουμε, ποιοι θα είναι, για πες. Λοιπόν, στο Ilion Plus κάναμε μια σύμπραξη με το φίλο μου τον Δημήτρη τον Παλογιάννη, με τον οποίο γνωριζόμαστε από την Αντέλμα. Είχαμε βγάλει και 2 δίσκο τότε στην Αντέλμα του Στάθη του Δρογώση. Και από εκεί γνωριστήκαμε. Και γενικότερα έχουμε ξαναπαίξει ακουστικά κυρίως, γιατί και εγώ έπαιζα πολύ μόνο με την κιθάρα και ο Δημήτρης παίζει εκπληκτική κλασική κιθάρα. Και είχαμε κάνει κάποια live, ας πούμε, τα οποία ήταν ακουστικά, αλλά γενικότερα όλο αυτόν τον καιρό, ας πούμε, τα 10 χρόνια που τον γνωρίζω περίπου, ανταλλάζαμε κομμάτια, σχολίαζε ο ένας του άλλου, ας πούμε, τους στίχους. Έχουμε πολύ μεγάλη μουσική συγγένεια με τον Δημήτρη, παρόλο που δεν έχουμε τις επιρροές. Έχουμε ένα κοινό τρόπο προσέγγισης και της δουλειάς αυτής, ας πούμε, του μουσικού και πώς γράφεις τα κομμάτια. Το storytelling δηλαδή, τη ιστορία, ας πούμε, που γράφεις στο κομμάτι. Ναι. Και τώρα αποφασίσαμε λοιπόν να κάνουμε αυτό το live μαζί. Υπάρχουν και επόμενα. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο, ας πούμε. Ωραία. Απλά είναι τώρα και λίγο στο τέλος της σεζόν. Οπότε δεν ξέρω πόσο θα είναι για φέτος. Στην παρέα είναι η υπέροχη μουσική, ο Αντώνης ο Δούνιας, ο οποίος είναι ο ντράμερ, ο Δημήτρης ο Πατρώνας ο μπασίστας, ο Φώτης ο Καραουλάνης ηλεκτρική κιθάρα και ο Στέφανος Κωνσταντινόπουλος στα πλήκτρα, οι οποίοι έχουν κάνει εξαιρετική δουλειά και στα τραγούδια και όλα που παίζουμε, γιατί μεταξύ, επειδή δεν γράφουμε ίδιο στυλ, έπρεπε να υπάρχει ένας ιδιαίος ήχος παρόλα αυτά για το live και έχουν βγει πάρα πολύ ωραία και επίσης έχουν κάνει και τις διασκευές πολλών κομματιών που μας άρεσαν και έχουμε διαλέξει με τον Δημήτρη αγαπημένα κομμάτια και όλα έχουν δέσει πάρα πολύ ωραία σε ένα υπέροχο πρόγραμμα που θέλουμε να έρθετε να δείτε.
Ωραία. Λοιπόν, 2 Μαρτίου. αυτό θα σε ρωτάγα τώρα. Πέμπτη. Να έρθουμε, αλλά πότε. Πέμπτη 2 Μαρτίου, λοιπόν, στις 9.30 ώρα στο Ilion Plus, που είναι κοδρικτόνος, μισό λεπτό θα σου πω αμέσως. 17. 17, κοδρικτόνος 17, εκεί στην Περτισίων μια κάθετος. Αυτά. Τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, να σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την παρέμβαση και που είχαμε εδώ στην παρέα μας. Και εγώ να σας ευχαριστήσω που με φιλοξενήσατε. Και σε περιμένουμε κάποια στιγμή και από κοντά να έρθουμε να τα πούμε. Τέλεια. Θα χαρώ πολύ. Τέλεια. Λοιπόν, έχεις κάποια προτίμηση τραγούδι να θες να ακούσουμε? Βάλαμε το Μην αλλάξεις ποτέ, τον Ναρκισσιστή. Το αφήνω το επόμενο για δικό σου. Ποιο θέλεις? Βάλε το Fool's Game. Και μπορείς να βάλεις και το κομμάτι που βγάλε και την Eurovision, που ήταν υποψήφιο, το World on Fire. Ποιο είναι από τα δύο? Βάλε το World on Fire. World of Fire. Ωραία, λοιπόν. Πάμε με World of Fire. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά.